Εκκλησία Κύπρου. Πορεία ζωής. Μία εκπομπή στην οποία ο Πανιερότατος Μητροπολίτης Μόρφου κ. Νεόφυτος μας ξεναγεί μέσα από τους δρόμους της αγιοπνευματικής ιστορικής πορείας της Εκκλησίας της Κύπρου. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο Πέτρος Πρωτοπαπάς. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Είμαστε και πάλι κοντά σας για άλλη μια εκπομπή της σειράς Εκκλησία Κύπρου, Πορεία Ζωής, όπου ο Πανιερότατος Μητροπολίτης Μόρφου, κύριος Νεόφυτος, θα συνεχίσει να μας ξεναγεί στους αγιοπνευματικούς δρόμους της Εκκλησίας μας. Πανιερότατε, είναι ιδιαίτερη χαρά μας που σας έχουμε και πάλι μαζί μας και νομίζω ότι στην τελευταία εκπομπή είχαμε αναφερθεί στην μεγάλη προσωπικότητα του Αγίου Επιφανίου και βλέπουμε στη συνέχεια ότι η προσωπικότητα αυτή φαίνεται να επηρέαζε και μετά τον θάνατό της την όλη κατάσταση που επικρατούσε και διαμορφωνόταν την εποχή εκείνη μέσα στον χώρο της γενικότερης Εκκλησίας. Και το ερώτημα που θέλω να θέσω είναι, είχατε πει στην περασμένη εκπομπή ότι ο Άγιος Επιφάνιος θεωρείται ο πατέρας του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου. Την εποχή που ζούσε, Πανιερότατε, ο Άγιος Επιφάνιος, υπήρχε το αυτοκέφαλο της Εκκλησίας μας όπως το γνωρίζουμε σήμερα ή ήταν υπό διαμόρφωση και εν τελευταία λύση πώς καθιερώθηκε και επικράτησε ακριβώς αυτό το αυτοκέφαλο? Ναι, κοιτάξτε, το αυτοκέφαλο βεβαίως υπήρχε, βεβαίως όχι με τον όρο αυτοκέφαλο. Υπήρχε μία Εκκλησία Κύπρου η οποία ήταν αυτοδιοίκητος. Είχε τη δική της εκκλησιαστική αυτονομία. Εμπορούσε η ιεραρχία, Ιερά Σύνοδος των Ιεραρχών Κύπρου, να αποφασίζουν σε υποθέσεις που αφορούσαν τον οίκον τους, την εκκλησία τους, και σε περίπτωση διαφορών να εκδικάζουν οι ίδιοι τις διαφορές τους. Λοιπόν, είχαν το δικαίωμα να χειροτονούν τους επισκόπους τους. Το σημαντικότερο. Και αυτόν εκατοχυρώθηκε όχι μόνο για την εκκλησία της Κύπρου, αλλά για όλες τις Μητροπόλη των επαρχιών στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στον έκτον κανόνα αυτής της Συνόδου. Από το 325 τότε με την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, ναι, μέχρι να φτάσουμε στα χρόνια του Αγίου Επιφανίου άρχισε να διαμορφώνεται το σύστημα της Πενταρχίας, όπως προαναφέραμε, το οποίο σύστημα εμπολής εστηρίχθηκε πάνω στη διαίρεση την οποία είχαν οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες και πιο πριν οι Ρωμαίοι. Δηλαδή ανάλογα με τη διοικητική διαίρεση που έγινε του τότε ρωμαϊκού και κατόπιν βυζαντινού κόσμου, ανάλογη ήταν και η εκκλησιαστική διοίκηση. Και έτσι ευρέθηκε η Ρώμη να διοικεί τα της Δυτικής Ευρώπης από τα όρια της σημερινής Αλβανίας, των Ιλλυρικών όπως λεγόταν τότε, μέχρι την Ισπανία και τη Μεγάλη Βρετανία, ο πρώτος επίσκοπος όλων των επισκόπων να είναι ο Πάπας της Ρώμης, Ορθόδοξος τότε και στο φρόνημα. Μετά με τη μεταφορά της Παλαιάς Ρώμης στην Κωνσταντινούπολη και να ονομάζεται και Νέα Ρώμη από τον Μέγαν Κωνσταντίνο, αποκτά σιγά σιγά μια έγλη και η Νέα Ρώμη, η Κωνσταντινούπολη δηλαδή, και αυτή έχει υπό την δικαιοδοσία της όλες τις μητροπόλεις της Μικράς Ασίας, της Ελλάδος, της Βουλγαρίας και τις περιοχές του Αίμου μέχρι και την Αρμενία. Και για την περιοχή των Ανατολικών Επαρχιών, όπως ονομαζόταν τότε, του Ανατολικές Επαρχίες του κράτους, εκατανεμήθησαν μεταξύ Αντιόχειας και Αλεξάνδρειας. Τις περιοχές της Αφρικής τις επήρε η Αλεξάνδρεια και τις περιοχές της Συρίας, Παλαιστίνης, επήρε η Αντιόχεια. Αλλά υπήρχε το θέμα της, το ότι η Ιερουσαλήμ ήταν η Αγία Πόλη. Η Αγία Πόλη. Ναι, εκεί είναι για λόγους καθαρά ευσεβίας.
αγάπης δηλαδή όλων αυτών των προαναφερθέντων πατριαρχείων. Πολύ ωραία η διευκρίνηση που κάνατε, Πανερώτατε, ναι. Γιατί όντως η Ιερουσαλήμ τότε δεν είχε οποιαδήποτε διοικητική εξουσία με οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Λοιπόν, για να μην είναι ο επίσκοπος της Αγίας Πόλης, από αυτήν δηλαδή που όπως εύστοχα αναφέρεται είναι η μήτρη των εκκλησιών, Θεού κατοικητήριον, ο Άγιος Στάφος του Κυρίου και Θεού μας Ιησού Χριστού. Και όπου περπάτησε είναι ο Θεάμος. Λοιπόν, για να μην υπάγεται σε άλλον Πατριάρχη και το πιο πιθανό θα ήταν να υπάγεται στον Πατριάρχη Αντιοχίας. Εδόθηκε με μια σχετική αυτονομία για όλους αυτούς τους λόγους ευσεβίας που προανάφερα το σύγχρονο του Πατριάρχη. Έτσι διαμορφώνονται στην ουσία αυτά τα πέντε πατριαρχία και υπάλε ποτέ αυτόνομες μητροπόλεις υπάγονται στα πατριαρχία αυτά. Μάλιστα. Ανάλογα με τη γεωγραφική τους θέση. Μάλιστα. Λοιπόν, η Κύπρος τώρα. Εξήγησαμε την περασμένη φορά ότι για κάποιους λόγους και ιδιαίτερα λόγω της παρουσίας του Αγίου Επιφανίου διατήρησε την αυτονομία της. Ναι, και τη διατήρησε ακριβώς αυτήν την περίοδο του 4ου αιώνα όπου υπάρχει αυτή η ρευστότητα. Όταν είναι μία περίοδος, ο 4ος αιώνας, που γίνεται η κατανομή της εκκλησιαστικής εξουσίας. Σε αυτήν την περίοδο, το πιο φυσικό. Ήταν να επαχθεί κάπου και η Κύπρος. Αφού η Κύπρος ήταν και αυτή μια αυτόνομη Μητρόπολης τότε. Μάλιστα. Αυτό το σωστό είναι να λέμε, ήταν όχι αυτοκέφαλη, αυτόνομη. Αυτόνομη Μητρόπολης, όπως όλες οι Μητροπόλεις. Αλλά βλέπουμε όλες τις Μητροπόλεις σιγά σιγά, σαν κάποιος μαγνήτης να τεστραβά να πηγαίνουν στο πιο πλησίον γεωγραφικών ισχυρών διοικητικών κέντρο. Η Κύπρος και από τον καιρό του αυτοκράτορα του Ανδριανού, του ειδωλολάτρη της Ρώμης και στα κατοπινά χρόνια του Μεγάλου Κωνσταντίνου και δόθε ανήκει στα όρια των ανατολικών επαρχιών του κράτους η οποία υπάγεται πολιτικά ισοστρατηγών της Αντιοχίας. Στην Κύπρο εδιόριζαν ένα διοικητή. Μάλιστα. Άρα κανονικά έπρεπε και εμείς να υπαχθούμε βάσει, όταν λέω κανονικά, με την έννοια της διοικητικής διαίρεσης που τα εκκλησιαστικά ακολουθούσαν τα διοικητικά, έπρεπε να υπαχθούμε και εμείς εις τον Αντιοχίας. Ποιος ετολμούσε όμως τότε, ποιος πατριάρχης Αντιοχίας ετολμούσε τότε σε αυτήν την περίοδο που όπως σας είπα υπήρχε εκκλησιαστική ρευστότητα και άρχισε να κωδικοποιείται το σύστημα της πενταρχίας. Ποιος ετολμούσε να πει του Κύπρου Επιφανίου «Εσύ θα με μνημονεύεις εμένα, εγώ θα αποφασίζω για τις χειροτονίες σου και εγώ θα εκδικάζω τις υποθέσεις σου». Που ο είδος αποτελούσε κριτήριο ορθοδοξίας. Και ήταν πατήρ των Επισκόπων, λέει. Και όταν είχαν πρόβλημα οι Αντιοχείς, ο Άγιος Μελέτιος με τον Παυλίνο, επήγαινε αυτός και έγινε κριτής και μάλιστα όχι απλά κριτής αλλά πήγε με το μέρος του ενός. Μάλιστα. Όταν είχε προβλήματα η Κωνσταντινούπολη ο ίδιος από μόνος του επενέβηνε αλλά και κάποιοι εκεί τον εκάλεσαν διότι τον έβλεπαν ότι είναι ένας γέρον επίσκοπος, θαυματουργός, ορθόδοξος στο φρόνημα. Μάλιστα. Λοιπόν και έναν κατάλοιπον αρχαίας αγιότητος όταν η Ρώμη ίδια είχε προβλήματα καλούσε τον Κύπρο Επιφάνιον όταν ήθελε ο Θεόφιλος Αλεξανδρίας να επιβάλλει μια δική του πολιτική διότι και αυτά υπάρχουν Μάλιστα. στην Εκκλησία μας από τότε μέχρι σήμερα δεν είχε άλλον πρόσωπο με κύρος πνευματικών και χρησιμοποιούσε με την καλή έννοια τον Κύπρου Επιφάνιον. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι υπήρξε μια φοβερά καλή συγκυρία, φοβερή καλή συγκυρία για την Κυπριακή Εκκλησία. Μάλιστα. Στην ευλογία Θεού, όπως λέμε. Της ρευστότητας να έχουμε εμείς ένα βράχο ορθοδοξίας. Μάλιστα. Τον Άγιο Επιφάνιο. Γι' αυτό όχι από μένα, από τον μακαριστό πατέρα Βενέδικ τον Παύλο Νεκλεζάκη, εχαρακτηρίστηκε ως πατέρας του αυτοκεφάλου της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Και νομίζω όχι άδικα, Πανερώτατε. Έτσι. Ούτως εχόντων όμως των πραγμάτων, τι είναι εκείνο το οποίο ο σπρώχνει, θα έλεγα, οδηγεί τότε τους Κυπρίους Ιεράρχες στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο του 431 στην Έφεσο, ώστε να διεκδικήσουν την παραμονή, θα έλεγα, της αυτονομίας ή την κατακύρωση αυτού που λέγεται σήμερα ναι. αυτοκέφαλος της Εκκλησίας. Αυτό είναι το δεύτερο που είπατε, την κατακύρωση. Δηλαδή, συνέβηκαν κάποια γεγονότα πριν το 431, πριν την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο,
που υποχρεώθησαν οι Κύπροι επίσημα. Να διευκρινίσω απλώς για την ολοκλήρωση αυτών που έχετε πει, ότι ήδη ο μεγάλος Επιφάνειος, ο Άγιος Επιφάνειος, έχει κοιμηθεί εδώ 400, και 30 περίπου χρόνια, 402. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουν προηγηθεί κάποια γεγονότα. Έχει κοιμηθεί το 402 ο Μέγας Επιφάνειος, ο Επίσκοπος Κωνσταντίας της Κύπρου. Φυσικά τον διαδέχθηκαν άλλοι επίσκοποι, ο Σαβίνος, στη συνέχεια ο Τρόιλος και ύστερα ο Θεόδωρος. Μάλιστα. Εκείνη την εποχή, γύρω στο 431, εκοιμήθη ο Θεόδωρος ο Κωνσταντίας, ο Μητροπολίτης. Μητροπολίτης, διότι ακριβώς είχε σιγά σιγά πάρει το ρόλο η Κωνσταντία. Μάλιστα. Της Μητρόπολης, δηλαδή της Αρχιεπισκοπής. Έτσι. Και πήγαν οι Κύπριοι επίσκοποι στην Αντιόχεια. Έτυχε τότε, συνέπεσε, να έχουν κάποια διοικητικά θέματα. Και ήθελαν να πάνε να δουν τον στρατηγό της Αντιόχειας να τους τα επιλύσει. Επαναλαμβάνω, κάποια καθαρά θέματα διοίκησης της νήσου. Μάλιστα. Δείγμαν ότι από τότε η Εκκλησία ασκεί έναν εθναρχικό ρόλο, ο οποίος δεν, βέβαια δεν ονομάζεται εθναρχικός, διότι δεν υπήρχε τότε αντίληψη του κράτους έθνους. Αλλά εν πάση περιπτώσει οι επίσκοποι από τότε αρχίζουν να εκπροσωπούν και για θέματα πέραν των εκκλησιαστικών την νήσων. Μάλιστα. Από τότε. Να διεκδικούν τα δίκαια και δικαιώματα του λαού. Κυπριακού λαού. Μάλιστα. Και πηγαίνουν στην Αντιόχεια να δουν το στρατηγό της Αντιοχίας, ο οποίος ήταν υπεύθυνος και για τη διοίκηση της Κύπρου. Το εκμεταλλεύονται αυτόν οι επίσκοποι του θρόνου της Αντιοχίας, την παρουσία τους, και τους υποχρεώνουν να χειροτονήσουν επίσκοπον εκεί για την Κωνσταντία. Και να συμμετέχουν έτσι, δηλαδή για πρώτη φορά, οι Αντιοχείς στη χειροτονία του Κυπρίου και μάλιστα ποιου επισκόπου, του πρώτου τη τάξη του Κωνσταντίας. Αρνούνται οι Κύπροι αρχιερείς και διαμαρτύρονται και στέλνουν και επιστολή. Και επειδή επενέβη και ο διοικητής εκεί, στέλνουν επιστολή στον Αυτοκράτορα και τον καταγγέλνουν. Και στέλνουν και επιστολή και στο Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης και στη Ρώμη επίσης. Είχαμε επισκόπους με ανάστημα. Βέβαια. Και τους καταγγέλνουν ότι για πρώτη φορά επιχειρούνται πρωτοφανή πράγματα στα έθη, στις συνήθειες της Εκκλησίας της Κύπρου. Θέλουν να συμμετέχουν στην χειροτονία του επισκόπου μας, του Μητροπολίτη μας, του Κωνσταντίας, και οι επίσκοποι της Αντιοχίας. Τότε ήταν αυτοκράτορας ο Θεοδόσιος. Ένας άνθρωπος πολύ ρωμαλαίος. Και εκπλήττεται όταν βλέπει αυτήν την κατάσταση. Ο Θεοδόσιος έχει φτάσει ήδη και τον Επιφάνιο. Και τον έχει γνωρίσει τον Επιφάνιο πιο πριν. Λοιπόν, όταν ήταν ο ένας νεότερος και ο άλλος γυραιότερος. Και επιστρέφουν στην Κύπρο και εις απάντηση έμπρακτη προς τους Αντιοχείς επισκόπους χειροτονούν στην Κύπρο τον διάδοχο του Θεοδόρου, των Ριγίνων ως επίσκοπον Κωνσταντίας. Και έτσι έχουμε πλέον συγκροτημένη τη σύνοδο της Εκκλησίας της Κύπρου. Συνεχίζουν την αρχαία συνήθεια που είχαν να χειροτονούν τους επισκόπους τους οι ίδιοι και έχουν γύρει ήδη και το θέμα που σας προανάφερα. Μάλιστα. Του ενώπιον του Θεοδοσίου, του Θεοδοσίου του Μικρού, όχι του Μεγάλου. Ναι, να μην παρεξηγηθούμε. Ναι. Ο Επιφάνειος των Θεοδόσιων το μεγάλο που έφτασε, ενώ έχουμε το Θεοδόσιο των μικρών τώρα. Έτσι λοιπόν το θέμα της Κύπριδος Εκκλησίας, η αφισβήτηση δηλαδή των χειροτονιών. Χειροτονούν οι Κύπροι επίσκοποι των επίσκοπων Κωνσταντίας, ναι, των νέων επίσκοπων, αλλά η Αντιόχεια εξακολουθεί να διαμαρτύρεται. Να διαμαρτύρεται. Μάλιστα. Δηλαδή το πρόβλημα τελικά είναι ποιος χειροτονά. Ακριβώς. Στην Κύπρο. Ο Αντιοχείας ή μόνοι τους οι Κύπροι επίσκοποι. Δηλαδή το πρόβλημα του λεγόμενου του αυτοκεφάλου, όπως στα κατοπινά χρόνια ιστορικοί το έχουν προσλάβει, στην εποχή εκείνη, τον 5ο αιώνα, έχει τον εξής ρόλο. Ποιος χειροτονά τους Κύπριους επισκόπους. Οι ίδιοι
ή συμμετέχουν και οι αντιοχείς. Κατά συνέπεια, τι σημαίνει αυτό? Εάν δεχτούμε το δεύτερο, ότι συμμετέχουν και οι αντιοχείς, η Εκκλησία της Κύπρου πλέον υπάγεται στο Πατριαρχείο Αντιοχίας. Το αρτηγέννη των Πατριαρχείων της Αντιοχίας. Μάλιστα. Και με αυτόν τον τρόπο ακριβώς παρουσιάζονται στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο Πανερώτατε και εκεί θέτουν το θέμα και νομίζω ακριβώς ότι το βασικότερο ερώτημα που τέθηκε στους Κυπρίους Επισκόπους ήταν το ποιος χειροτονεί Επισκόπους. Ναι, να πούμε ποιοι έχουν πάει στη Σύνοδο. Αυτήν καταρχήν η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος της Εφέσου του 431 δεν συγκλήθηκε βέβαια για την Κυπριακή Εκκλησιαστική Αυτονομία, συνεκλήθηκε για έναν πολύ πολύ πιο σοβαρό θέμα, καθαρά δογματικής φύσεως. Ήταν για τον Νεστόριον, έναν πατριάρχη Ρετικών, Κωνσταντινουπόλεως, ο οποίος στην ουσία εισαγάγει για πρώτη φορά τον μονοφυσιτισμό στην ζωή της Εκκλησίας σαν αιρετική αντίληψη. Μάλιστα, πάνω με την πλευρά του ανθρωπίνου κατεξοχήν. Μάλιστα, αφισβητεί την Παναγία μας ως Θεοτόκον. Μάλιστα. Και λέει ότι είναι Χριστοτόκος. Γιατί γέννησε τον άνθρωπο, έναν άνθρωπο των Χριστών ψηλών. Έτσι, χωρίς δηλαδή να έχει προσλάβει ο Χριστός, να έχει πάρει δηλαδή ο Χριστός. Να είναι ο Υιός του Θεού. Τη θεότητα. Τη θεότητα, αυτό ήταν, ναι. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το θέμα το οποίο έχει η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος είναι υψηλής θεολογικής αντιλήψεως και μέσα σε αυτόν όλον το θέμα της θεολογικών έρχεται και το θέμα της Εκκλησίας της Κύπρου ως διοικητικό θέμα, το οποίο όμως θα απασχολήσει τη Σύνοδο. Και πηγαίνουν στη Σύνοδο αυτή ο Επίσκοπος Κωνσταντίας, ο αρτιχειροτονηθής, ο Ριγίνος, ο οποίος παρέλαβε μαζί τους και τρεις άλλους επισκόπους, τον Πάφου Σαπρίκιον, τον Γκουρίου Ζήνωνα και τον Σόλων Ευάγριο. Μάλιστα. Αυτοί είναι οι εκπρόσωποι και μαζί τους λέει και έναν Κεσάριον Πρωτοπαπά. Μου κάνει εντύπωση που ότι στις συνόδους και στην Πρώτη Οικουμενική και εδώ στην Τρίτη, που μάλιστα στην Τρίτη να πούμε και ποιος είναι πρόεδρος της Τρίτης. Είναι ο Κύριλλος, ο Αλεξανδρίας, και ήταν φυσικό να είναι ο Κύριλλος, γιατί απουσιάζει ο Ρώμης, στέλνει εκπρόσωπο του Ρώμης, αφού ο δεύτερος στη τάξη είναι ο Αλεξανδρινός Θρόνος, τότε, μάλιστα. Και ο ήδη είναι υποκατηγορία, μάλιστα. Ο Πατριάρχης, ο Νεστόριος, και μια που το μνημονεύσατε είναι και ο εισηγητής του όρου Θεοτόκος, ναι. Που επικράτησε. Βέβαια υπήρχε, αλλά επικράτησε έτσι πιο επίσημα. Και να συμπληρώσω. Ναι. Και ο εισηγητής του όρου και της θεολογίας περί το αϊπάρθενον, μάλιστα. Της Θεοτόκου. Ότι και πριν και κατά τον τόκον και μετά τον τόκον η Παναγία μας ήταν και παρέμεινε παρθένος. Πρώτος στα συγγράμματά του είναι ο Άγιος Επιφάνιος. Μάλιστα. Δηλαδή πάνω στην θεολογία του Αγίου Επιφανίου εστηρίχθηκε ο Κύριλλος ο Αλεξανδρίας, την επέκτηνε βεβαίως, την αξιοποίησε όσο γίνεται περισσότερο με το ίδιο Άγιο Πνεύμα που είχε και Επιφάνιος και ο Κύριλλος. Και έτσι η Εκκλησία της Κύπρου δεν είχε πρόβλημα σε ποιον να πούμε στρατόπεδο, ποια θεολογική παράταξη να συνταχθεί. Διότι ήταν ήδη από τον καιρό του Αγίου Επιφανίου προετοιμασμένη για το θέμα της Παναγίας μας ότι ήταν Θεοτόκος και όχι Χριστοτόκος. Ακριβώς. Δηλαδή η Ορθοδοξία των Κυπρίων Επισκόπων, η οποία στα χρόνια του Αγίου Επιφανίου εδραιώθηκε και θεωρήθηκε πλέον η Εκκλησία της Κύπρου σαν ένα σύμβολο Ορθοδοξίας και ορθοπραξίας, αυτόν είναι που δίνει και το δικαίωμα στον Κύριλλο, ένα μεγάλο Άγιο της Εκκλησίας μας και δυναμικότατον, να στηρίζεται πάνω στους Κύπριους Επισκόπους, να τους θεωρεί ανθρώπους οι οποίοι θα ορθοδοξούν εντός της Συνόδου και να τους έχει στο πλευρό του. Έτσι ήταν και πολύ φυσικό στο αίτημα των Κυπρίων Επισκόπων περί εκκλησιαστικής αυτονομίας ο Άγιος Κύριλλος να κλείνει ευήκονος. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το ένα συντηρεί και υπηρετεί το άλλο. Και τελικά οι βάσεις μπορεί να υπήρχαν και οι άλλες συντεταγμένες.
και οι ανταγωνισμοί των θρόνων και να ήθελε ο Αλεξανδρίας ίσως να μην επεκταθεί πολύ ο Αντιοχίας προς την Κύπρο, αλλά εάν οι Κύπριοι επίσκοποι δεν ορθοδοξούσαν, νομίζω τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά. Σίγουρα, Πανερότατε, γιατί έπρεπε να ακολουθήσουν την φυσική ροή που ακολούθησαν και οι υπόλοιπες τοπικές εκκλησίες. Να υπαχθούν, να ενταχθούν σε έναν από τα μεγάλα πατριαρχία. Και όμως εδώ ακριβώς διασώζεται. Ναι. Εξαιτίας ακριβώς και αυτής της λεπτομέρειας, την οποία έχετε τονίσει, που δεν είναι λεπτομέρεια, είναι ουσία, όταν μιλάμε για ότι ορθοτομούν και ορθοδοξούν. Και έτσι ακριβώς εξετάζεται το όλο θέμα και τίθεται, όπως είπαμε, το πρώτο και ουσιαστικό ερώτημα στους επισκόπους, το θέμα της χειροτονίας. Ναι. Είναι καλό να δούμε μέσα από τα πρακτικά. Βεβαίως. Της τότε συνόδου, της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου, πώς συμπεριφέρονται οι Κύπροι ιεράρχες. Σε αυτήν λοιπόν τη σύνοδο, όπως είπαμε, συμμετέχουν οι επίσκοποι, ο Σαπρίκιος της Πάφου, ο Ριγίνος της Κωνσταντίας, ο Ζήνωνας από το Κούριον και ο Σόλων, ο προκάτοχός μας, ο Ευάγριος των Σόλων. Μάλιστα. Λοιπόν, σαν λεπτομέρεια να αναφέρουμε ότι ο Πάφος Σαπρίκιος είχε κοιμηθεί πριν ολοκληρωθεί η Τρίτη Σύνοδος. Έτσι. Πέθανε ο Σαπρίκιος, ναι. Και έτσι πλέον μένουν τρεις επίσκοποι της Κύπριδος Εκκλησίας εκεί. Μου κάνει εντύπωση είναι ότι ο Ριγίνος φαίνεται να είναι από τότε ο πρώτος στη τάξη των επισκόπων, διότι πρώτος ζητά τον λόγο. Και... Παρόλο που είναι και αυτός που αμφισβητείται από τις Αντιοχίες. Γιατί είναι ο Εσχάτος χειροτονηθής, για τον οποίο είχαν τις διαφωνίες τους. Και αυτός ανοίγει το θέμα, αλλά οι βασικοί διαχειριστές του θέματος, οι δικηγόροι του θέματος, να πούμε, είναι κατεξοχήν ο Σόλων. Είναι ο Σόλων Ευάγριος και ο Κουρίου Ζήνων. Αυτοί οι δύο. Μάλιστα. Και άκουσε τότε η Σύνοδος ότι αμφισβητείται από την Αντιόχεια η δυνατότητα που έχουν οι επίσκοποι της Κύπρου να χειροτονούν. Και γιατί, λένε, ο στρατιλάτης, ο Διονύσιος, ο οποίος ήταν ο στρατηγός της Αντιοχίας και για την Κύπρο και για την Αντιόχεια, έχει εκπέψει έτσι τέτοιον ένταλμα. Έστειλε έναν ένταλμα, ξέρετε, τότε ο Διονύσιος, ο οποίος Διονύσιος εζητούσε να μην χειροτονήσουν οι Κύπροι. Διαφορετικά θα τιμωρηθούν αυστηρά. Διαφορετικά θα τιμωρηθούν αυστηρά. Μάλιστα. Δεν άκουσαν οι Κύπροι επίσκοποι και προχώρησαν στη χειροτονία του Ριγίνου. Και τότε έπρεπε να σιωπήσει πλέον ο Ριγίνος. Διότι ο Ριγίνος τελικά ήταν υποκρίση και υποαμφισβήτηση. Του Αντιοχίας, βέβαια. Βεβαίως. Ναι. Θέτει το θέμα ως πρώτο στην τάξη ο Ριγίνος, διακριτικά σιωπή και αποσύρεται τροποντινά και αναλαμβάνει πλέον ο Ζήνωνας του Κουρίου και ο Ευάγριος των Σόλων να υπερασπίσουν τον συνεπίσκοπον τους και τα θέσμια της Εκκλησίας, την αυτονομία της Εκκλησίας της Κύπρου. Ετέθη λοιπόν έτσι το θέμα. Γιατί επεμβαίνει ο ενδοξότατος και μεγαλοπρεπέστατος Διονύσιος στα της Εκκλησίας της Κύπρου? Τι ωραία τα επίθετα. Ενώ μας καταδιώκει ο Διονύσιος στην ουσία. Τα αποδίδουμε τις πρέπουσες τιμές. Αποδίδουμε τις πρέπουσες τιμές και την πρέπουσαν ευγένεια. Αυτή είναι η αρχοντιά της Ορθοδοξίας. Και πρώτος εγείρεται ο επίσκοπος Κουρίου Ζήνων. Λέει από τον καιρόν. Θα το διαβάσω όσο γίνεται στα νέα ελληνικά. Βεβαίως, Πανερότατε. Από τον καιρό, λέει, που ο Μακαρίας Μνήμης Σαπρίκιος, ο Πάφου Σαπρίκιος δηλαδή, ο οποίος ήρθε μαζί μας εδώ στη Σύνοδο, αλλά εκοιμήθη, διδάσκομαι στη δική σας Αγία, λέει, Σύνοδο, ότι μετά από εισήγηση του επισκόπου και του κλήρου Αντιοχίας, ο μεγαλοπρεπέστατος στρατηλάτης έγραψε στον Άρχοντα και στον κλήρον το δικό μας. Μάλιστα. Δηλαδή στον έπαρχον αφενός και στον... Ρωτούν δηλαδή γιατί επενέδηκε Μάλιστα. αυτός ο στρατηλάτης Διονύσιος της Αντιοχίας, και απαντά ο Κουρίου, λέει, επειδή του το ζήτησε ο επίσκοπος και ο κλήρος της Αντιοχίας. Δεν ήταν δηλαδή ένα θέμα το οποίο από μόνος του το ξεκίνησε ο Διονύσιος. Γιατί και η Αγία Σύνοδος ερώτησε, τι θέλοντος του Αντιοχίας. Τι θέλει ο Αντιοχίας και αναμειγνύει τον Διονύσιο, τον στρατηγό?
Και σηκώθηκε ο δικός μου εδώ, ο προκάτοχος, ο Ευάγριος, ο επίσκοπος των Σόλων, και απεκρίθη. Νομίζω η απόκριση του Ευαγρίου, του λέει και όλη η ιστορική. Μάλιστα. Εκωδικοποίησε όλο το πρόβλημα, αλλά μέσα στο πρόβλημα έβαλε και την απάντηση. Μάλιστα. Θα τη διαβάσω και στα αρχαία ελληνικά αυτή, διότι είναι πάρα πολύ σημαντική, και μετά να την μεταφράσουμε. Βεβαίως, πανέρωτε. Υποτάξε την ημετέραν νήσων και της χειροτονίας το δικαίωμα αρπάσε σπουδάζει. Παρά τους κανόνας και το εξ αρχής κρατήσαν έθος. Μετάφρασης της απάντησης του Ευαγρίου Επισκόπου Σόλων της Κύπρου. Θέλει ο Αντιοχίας να υποτάξει τη δική μας νήσων και το δικαίωμα της χειροτονίας να το αρπάξει. Προσπαθεί παρά τους κανόνες και εννοεί τον έκτον κανόνα της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Και το εξ αρχής κρατήσαν έθος. Εδώ μπαίνει και μια άλλη συνισταμένη. Δεν φτάνει μόνο τι λένε οι κανόνες, αλλά και τι είναι το τοπικό έθιμο. Δηλαδή δεν πρέπει να βλέπουμε μόνο το γράμμα του νόμου, αλλά πρέπει να βλέπουμε και πώς εφαρμόζεται μέσα στον χρόνο μια συγκεκριμένη παράδοση. Και η Αγία Σύνοδος, αφού άκουσε αυτόν τον ισχυρό λόγο από τον Ευάγριο των Σόλων, ερωτά. Και όταν λέει η Αγία Σύνοδος, είπε, προφανώς το πιο πιθανό είναι ο Αλεξανδρίας Κύριλλος, ο Άγιος Κύριλλος. Ο Πρόεδρος. Ερωτά, μήποτε ο Αντιοχίας οράθην χειροτονών εν Κωνσταντία επίσκοπον. Τον είδατε καμιά φορά τον Αντιοχίας να χειροτονεί στην Κωνσταντία επίσκοπον? Και τότε λαμβάνει τον λόγο ο Αγιότατος Επίσκοπος Κουρίου Ζήνωνας. Από τους καιρών, λέει, των Αγίων Αποστόλων, κανένας δεν μπορεί να αποδείξει ότι ήρθε σε εμάς ο Αντιοχίας και χειροτώνησε ή μετέδωσε οποιανδήποτε άλλη χάρη χειροτονίας εις το νησί μας. Ούτε και κανένας άλλος. Μάλιστα. Ούτε άλλος ουδής, λέει, ούτε και κανένας άλλος. Η Αγία Σύνοδος πάλι ερώτησε. Με μνήσθω η Αγία Σύνοδος του κανόνος των Αγίων Πατέραν των Εννικαία Συναθρισθέντων, εννοεί τον έκτον κανόνα, ο οποίος διασώζει εκάστη εκκλησία του αρχαίων αξίωμα. Είναι αυτόν το αρχαίο αξίωμα το οποίο λέει ότι κάθε Μητρόπολης μπορεί να χειροτονεί τους δικούς της επισκόπους. Γιατί λοιπόν ο Αντιοχίας ρωτά, ούκ έχει το δίκαιο της χειροτονίας παροιμήν εξ αρχαίου έθους? Γιατί δεν έχει αυτόν το δικαίωμα ο Αντιοχίας, που θεωρείται τότε Μητροπολίτης της ευρύτερης περιοχής, βάσει του αρχαίας συνήθειας? Ο Ζήνων ο επίσκοπος είπε, πρώτερον εβεβαιώσαμε ότι ουδέποτε ούτε παρεγένετο ούτε χειροτώνησε ούτε εν τη Μητροπόλη ούτε εν άλλη πόλη. Αλλη σύνοδος της ημετέρας επαρχίας συγκροτουμένη καθιστά τον Μητροπολίτην και οικετεύομαι είναι η ημετέρα Αγία Σύνοδος κατά την εαυτής γνώμη ομογνωμήσει με θυμόν και ασφαλίσει τούτο κατά το αρχαίον έθος ή ναός μέχρι του νυν ίσχυσε ούτω και νυν ισχύει και μηδενίαν καινοτομίαν επιτρέψει εν τη ημετέρα επαρχία γενέστε. Δεν θέλουμε να επιτρέψετε να γύρει οποιαδήποτε καινοτομία. Εμείς θέλουμε, του λέει ο Ζήνωνας ο Κουρίου, να ισχύσει η αρχαία συνήθεια. Διότι εμείς έχουμε δική μας Μητρόπολη και ήταν στα παλιά χρόνια η Πάφος και στα νεότερα η Κωνσταντία και ουδέποτε άλλος κανένας ούτε ήρθεν ούτε χειροτώνησε οποιονδήποτε εις τις πόλεις μας επίσκοπο. Έτσι. Και βλέπουμε και το ήθος του άντρος. Ενώ έχει μια σταθερότητα, ταυτόχρονα παρακαλεί. Μάλιστα. Και ζητά ακριβώς το δίκαιο. Τότε η Αγία Σύνοδος έκαμε και έναν ερώτημα για να πιστοποιήσει αυτόν το περιβόητο που είπε στην αρχή ο Ευάγριος των Σόλων και το εξ αρχής κρατήσαν έθος. Έπρεπε αυτό να το πιστοποιήσει. Μάλιστα. Σε συγκεκριμένα ονόματα. Και από πού ξεκινούν, πανερώτατε, για να διαπιστώσουν αν υπήρχε αυτόν το έθος? Διδαξάτωσαν, ρωτά τώρα ο Κύριλλος, ο Αλεξανδρίας, η Αγία Σύνοδος. Μάλιστα. Διδαξάτωσαν και τούτον οι ευσεβέστατοι διδάσκαλοι. Μήπως ο Τρόιλος εκείνος,
ότι της Αγίας και Μακαρίας μνήμης επίσκοπος, ως της ήδη αναπάβεται, είτε ο προκάτοχος αυτού, ότι της Αγίας μνήμης Σαβίνος, είτε ο προαυτόν σεβαστός Επιφάνιος, υπάλληλοι στινός συνόδου εχειροτονήθησαν. Μάλιστα. Και εδώ εντυπωσιάζει, παρόλο που θα το εξηγήσετε, το γεγονός ότι θέλει η σύνοδος αυτή να σταματήσει μέχρι τον Επιφάνιο. Του είναι αρκετό. Λοιπόν, και αφού βλέπουν ότι η απάντηση είναι ξεκάθαρη, είπε τότε ο Ζήνο, ο επίσκοπος Κουρίου, και οι νυν μνημονευθέντες, δηλαδή και ο Τρόιλος και ο Σαβίνος και ο Σεβαστός Επιφάνιος και οι προαυτών αγιότατοι επίσκοποι και υπό των Αγίων Αποστόλων πάντες Ορθόδοξοι. Να τι σημασία παίζει το ότι όλοι αυτοί οι επίσκοποι ήταν ορθόδοξοι, αν ήταν αιρετικοί δεν θα μπορούσαμε να στηρίξουμε πάνω τους δικαίωμα. Ασφαλώς. Υπό τον εν Κύπρο κατεστάθησαν. Από αυτούς τους επισκόπους που ήταν στην Κύπρο εχειροτονήθησαν. Αυτό σημαίνει κατεστάθησαν, εφρονίστηκαν στην ουσία. Και ουδέποτε ο Αντιοχίας επίσκοπος ή άλλος της έλαβεν χώραν χειροτονίας εν τη μετέρα επαρχία. Κανένας λέει, ούτε ο Αντιοχίας, ούτε οποιοδήποτε άλλος ήρθε στη δική μας επαρχία και να κάνει χειροτονία. Μάλιστα. Αυτός είναι εν ολίγης ο διάλογος ο οποίος εδιεμήφθη μεταξύ της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου που επαναλαμβάνω προείδρευε ο Αλεξανδρίας Άγιος Κύριλλος και με τους επισκόπους, βασικά τους δύο επισκόπους οι οποίοι ανάλαβαν το βάρος. Μάλιστα. Αναπόφευκτα της υποστήριξης των δικαίων της Κύπριδος Εκκλησίας, ο Κουρίου Ζήνωνας και ο Σόλων Ευάγριος. Πραγματικά, μετά που διέβασα όλα αυτά τα πρακτικά, κύριε Πρώτο Παπά, της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου και είδα πόσο σημαντική ήταν η παρουσία αυτών των δύο επισκόπων. Και επειδή ένας τυχάνει να είναι και από τα μέρη τα δικά μου εδώ ο Άγιος Ευάγριος, διότι αυτοί είναι Άγιοι Πατέρες. Οπωσδήποτε. Που εορτάζονται από την Εκκλησία μας, έχω αποφασίσει να τους κάνω μία εικόνα. Και των διάλογων δι' αυτών των δύο ειδικά επισκόπων, τόσο του Ζήνωνα, του Κουρίου, όσο και του Αγίου Ευαγρίου, και στα ηλιτάρια να αναγράψω αυτών των διάλογων που έκαναν για να μπορούμε εμείς σήμερα, οι Κύπριοι επίσκοποι, να έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε σύνοδο, να έχουμε φωνή, να έχουμε κεφαλή, να έχουμε αυτοκεφαλία, να μπορούμε να μιλούμε με τέτοια περηφάνεια για τους προκατόχους μας. Και τότε ψηφίστηκε πλέον ο κανόνας, ο οποίος αποδίδει στην Κυπριακή Εκκλησία το δικαίωμα να συνεχίσει να χειροτονεί τους επισκόπους της, να εκδικάζει τις υποθέσεις της από μόνη της και τα αρχαία δίκαια τα οποία είχε η Κυπριακή Εκκλησία πλέον κωδικοποιούνται και μέσα στους κανόνες της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου. Και έτσι ετέθηκε φραγμός σε κάθε αξίωση του επισκόπου Αντιοχίας και ανεγνωρίστην επίσημα το αρχαίο έθος, η αρχαία συνήθεια, το κανονικό δικαίωμα που είχε η Κυπριακή Εκκλησία να εκλέγει και να χειροτονεί ελεύθερα τους επισκόπους αυτής, αλλά και να μην δέχεται καμία επέμβαση εξωθέν από οποιονδήποτε άλλον επίσκοπο. Μάλιστα. Και είναι σημαντικό ότι αναγνωρίστηκε επίσημα, επίσης, η αρχαιότητα του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας μετά τα πέντε αρχαία πατριαρχία που ανερώτατε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα από την ίδρυση της πρώτης Εκκλησίας. Έτσι είναι. Έτσι. Σε τόσο, δηλαδή, μέχρι να σταθεροποιηθεί ουσιαστικά η Εκκλησία. 430 χρόνια μετά τον λόγο του επί τη γέννηση του Κυρίου, η Κυπριακή Εκκλησία να κατορθώνει με αυτές τις ισχυρές φωνές, με αυτούς τους λέοντες επισκόπους, με αυτή την παράδοση την οποία κληρονομούν από τον Απόστολο Βαρνάβα και ύστερα από τον Άγιον Επιφάνεια και όλους τους άλλους Αγίους, να μην υποτιμούμε τον Σπυρίδωνα προηγουμένως. Σίγουρα. Λοιπόν, να καταφέρνουν να κωδικοποιούν και να επισημοποιούν με παρουσίαν του Αυτοκράτορος Θεοδοσίου του Μικρού,
του Κυρίλλου Αλεξανδρίας και τόσων άλλων Αγίων Αρχιερέων και να επιστρέφουν πίσω με τα δίκαιά τους κατοχυρωμένα, αυτό τους δίνει και ένα δικαίωμα να μπορέσουν πλέον ο καθένας εις τη δική του Μητρόπολη απερίσπαστος, χωρίς έγνοια οποιασδήποτε άλλης επέμβασης από την Αντιόχεια ή από άλλες γειτονικές περιομητροπόλεις που επιβουλεύονταν ίσως την Κυπριακή Εκκλησία, να προχωρήσουν σε έναν έργο εσωτερικής εναποστολής και ορθοδοξίας. Και θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι, διότι από τις αρχαιολογικές ανασκαφές που με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η χριστιανική αρχαιολογία, βλέπουμε ότι αυτή η περίοδος, ο 5ος αιώνας, σε όλα τα μήκη και πλάτη της Κύπρου οικοδομούνται μεγαλοπρεπέστατες βασιλικές, όπως ονομάζονται οι μεγάλες εκκλησίες της εποχής. Και επειδή μοιάζουν με βασιλικά ανάκτορα, ονομάζονται και βασιλικές. Έχω επισκεφθεί και τη βασιλική του Κουρίου, εκεί δηλαδή που ήταν επίσκοπος ο Σύνωνας, και του Αγίου Τίχονος στην Αμαθούντα. Έχω επισκεφθεί και τις βασιλικές του Αγίου Γεωργίου της Πέγιας. Έχω επισκεφθεί και προσκυνήσει με τα πολύ συγκινήσεως τη μεγαλοπρεπέστατη και την μεγαλύτερη σε μέγεθος βασιλική του Αγίου Επιφανίου στη Σαλαμίνα. Στη Σαλαμίνα και λίγο δίπλα από αυτή την αρχαιότερη της Καμπανόπετρας. Και έχω επίσης κατ' επανάληψη, και πρώτο ο Θεός και αύριο των Σαββάτων θα πάω πάλι να προσκυνήσω, την βασιλική του προκατόχου μου, του Αγίου Αυξηβίου, όλες αυτές στους όλους. Έχω επίσης, συγγνώμη, να ξέχασα, έχω επίσης προσκυνήσει την βασιλική του Αγίου Φίλωνος, στην Καρπασία. Την βασιλική της Αγίας Τριάδος, Αιγιαλούσης, πάλι στην Καρπασία. Πολύ χαριτωμένη αυτή της Γιαλούσας. Είναι μικρή με σε μέγεθος, δεν είναι μεγάλη, αλλά εκεί διακρίνονται καλύτερα τα μέρη του ναού. Ακόμη και ο τόπος όπου υπήρχε ο άμβωνας στο μέσο του ναού. Εκεί βάζουμε οι Κύπροι το προσκυνητάρι. Στο μέσο ακριβώς κάτω από τον Τρούλο. Λοιπόν, όλες αυτές οι βασιλικές, κύριε Πρωτοπαπά, είναι του 5ου αιώνος. Και είναι και πολλές άλλες, οι οποίες έχουν βρεθεί και δεν είναι του παρόντος τώρα να αναφέρω άλλα ονόματα. Αυτές είναι που ξέρω εγώ. Και τις βλέπουμε όταν πάμε επί τόπου. Η μεγαλύτερη ίσως να είναι εκείνη του Αγίου Επιφανίου. Ναι, ήταν πεντάκλητη εκεί. Πεντάκλητη εκεί. Η δεύτερη της Καμπανόπετρας σε μέγεθος και τρίτη του Αγίου Αυξηβίου στους όλους. Αυτές οι τρεις ήταν οι μεγαλύτερες. Μέχρι στιγμής μπορεί να βρεθεί σε άλλη, δεν ξέρουμε. Λοιπόν, όλες αυτές είναι του 5ου αιώνος. Είναι η εποχή ακριβώς μετά την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο. Επιστρέφοντας αυτοί οι επίσκοποι της Κύπρου με τέτοιον νόμο από Οικουμενική Σύνοδο, επικυρωμένοι από αυτοκράτορα, έρχονται με άλλον αέρα. Αρχίζουν ακριβώς να λειτουργούν και να επισκοπούν απερίσπαστοι. Μάλιστα. Λοιπόν, ήδη η ιδωλατρία έχει μειωθεί και σχεδόν έχει εξαφανιστεί. Μένουν κάποιοι πυρήνες σε ορισμένες κοινότητες απομακρυσμένες. Άρα οι Κύπροι επίσκοποι με τέτοιες καλές προϋποθέσεις και μάλιστα νοουμένου ότι η Κύπρος τότε διάγει το χρυσού αιώνα της και από πλευράς όχι μόνο εκκλησιαστικής αλλά και από πλευράς πολιτικής και οικονομικής. Μάλιστα. Είναι η εποχή που τα ναυπηγεία αναπτύσσονται πάρα πολύ στην Κύπρο και η Κύπρος τότε θεωρείται η μεγαλύτερη ναυπηγική δύναμη της Μεσογείου. Ήδη είναι η μεγαλύτερη δύναμη σε εξόρυξη χαλκού. Από τα παλιό χρόνια και προ-Χριστού ακόμα, θυμάστε που σας είχαμε πει από τον καιρό του Πτολεμαίου. Συνεχίζει και τότε. Μάλιστα. Και τώρα αναδεικνύεται και μια δεύτερη δύναμη στην Κύπρο, η ναυπηγική. Λοιπόν, να φτιάχνουν δηλαδή μεγάλα ναυπηγεία και να κατασκευάζουν τα καράβια της εποχής, μάλιστα. Γι' αυτό και θα δούμε ότι έχουν καταστραφεί αρκετά δάση της Κύπρου στα παράλια. Τα δάση της Κύπρου έφταναν
μέχρι τη θάλασσα. Μέχρι τις ακτές, μάλιστα. Αλλά λόγω αυτής της υλοτομίας για την ναυπηγική τέχνη ήταν αναγκαίο το ξύλο. Ο Κυπριακός Πεύκος είχε αυτήν την παράδοση ότι ήταν πολύ κατάλληλος για κατάρτια ψηλά. Κάτι αναγκαίο στην τεχνολογία της εποχής εκείνης. Γι' αυτόν και επέλεγαν την Κύπρο και την Κυπριακή ξυλία ως την καλύτερη ξυλία κατασκευής πλοίων, τουλάχιστον μάλιστα, στην Ανατολική Μεσόγειο. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν με τέτοιες προϋποθέσεις αυτονομίας του τόπου και πολιτική εκκλησιαστικής κατά κύριο λόγο, δηλαδή και μετά σιγά σιγά ήρθε, θα δούμε σε επόμενες εκπομπές, και η πολιτική αυτονομία και ουδετερότητα. Σίγουρα. Και η οικονομική αυτάρκεια και επάρκεια. Μα δίνουν τη δυνατότητα να οικοδομηθούν οι μεγάλες βασιλικές που αποδεικνύουν μία άνθηση και μία ενδραίωση της Κυπριακής Εκκλησίας. Η κόμη του Αγίου Επιφανίου. Ακριβώς. Και το μαρτυρικό αίμα του Αποστόλου Βαρνάβα. Έτσι. Και η διωγμή που εδέχθηκε ο Άγιος Σπυρίδωνας και τόσοι άλλοι μάρτυρες που προαναφέραμε σε προηγούμενες εκπομπές δεν πήγαν χαμένοι. Έτσι, τον 5ο αιώνα εκαρποφόρησαν. Όλοι οι επίσκοποι αυτοί αναδεικνύονται πραγματικά οι πραγματικοί ποιμένες. Γιατί ξεδιπλώνουν σε όλο το μεγαλείο του ποιμαντικού του έργου. Πανερώτατε, να σας ευχαριστήσω και για την σημερινή εκπομπή. Αγαπητοί ακροατές, ευχαριστώ και όλους εσάς. Χαίρετε. Ακούσατε την εκπομπή «Εκκλησία Κύπρου. Πορεία ζωής».